Δήλωσης είναι αυτοπρόσκοποι έκοψαν τη βασιλόπιτά τους. Η κοπή της πίτας συνδυάστηκε με τη βράβευση όσων προσφέρουν επί πολλά χρόνια στον προσκοπισμό, ενώ υπήρξε η διαβεβαίωση ότι το σώμα με όλα τα μέλη του θα είναι αρρωγός στις ανάγκες των τοπικών φορέων. Η εθελοντική προσφορά των αυτοπροσκόπων είναι δεδομένη, ανιδιοτελής και χρήσιμη σε όλες τις κοινωνικές εκδηλώσεις και πρωτοβουλίες που λαμβάνουν χώρα στην ευρύτερη περιοχή. Το πρώτο σύστημα αυτοπροσκόπων και το δεύτερο σύστημα προσκόπων Αλεξανδρούπολης έκοψαν την καθιερωμένη βασιλόπιτά τους για το έτος του 2008. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης απονεμήθηκαν και 2 χρυσά βέλη σε 2 προσκόπους. Το χρυσό βέλος είναι το ανώτατο επίπεδο που μπορεί να φτάσει ένας πρόσκοπος κατά τη διάρκεια παραμονής του σε ομάδα. 10 χρόνια είμαι στους προσκόπους, ξεκινήσαμε από Λυκόπουλα και σιγά σιγά αρχίσαμε και ανεβαίναμε σταδιακά και μέσα από εργασίες και διάφορες εκδρομές που πηγαίναμε και συμμετοχές μας σε διάφορα κοινά, καθαρισμούς, παραλίες, μοιράσαμε ημερολόγια στις γιορτές των Χριστουγέννων, βρεθήκαμε να είμαστε ενωμοτάρχες και στη συνέχεια να πηγαίνουμε εκδρομή τώρα το Σεπτέμβριο στο κατασκηνωτικό των Δικέλων και να διεκδικούμε αυτό το χρυσό βέλος. Είμαι εδώ 2 χρόνια. Ναι, μου αρέσει γιατί μαθαίνουμε καινούργια παιχνίδια, τραγούδια. Μαθαίνουμε παιχνίδια. Περνάμε πολύ ωραία, κάνουμε κόλπα, αστεία. Μικροί αλλά και μεγαλύτεροι πρόσκοποι τραγούδησαν τον εθνικό ύμνο και διάφορα τραγούδια. Οι πρόσκοποι χαρακτήρισαν την ημέρα όχι μια καθιερωμένη εκδήλωση, αλλά μέρος της παράδοσής τους. Πλήθος κόσμο μας τίμησε με την παρουσία τους. Ήταν συγκινητική η παρουσία παλαιών και νέων προσκόπων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον έφορο περιοχής της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, όπως και κάθε παρευρισκόμενο σε αυτήν την εκδήλωση. Η εκδήλωση σημερινή ήταν μια προσφορά του ΚΕΠΑΚΗ Αλεξανδρούπολης και θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά την κυρία Λαμπαρδή Άννα, πρόεδρο του ΚΕΠΑΚΗ, για τη χορηγία και την παρουσία της σήμερα. Μαζί μας επίσης βρισκόταν αρκετοί καλεσμένοι από δημοτικά συμβούλια της περιοχής. Επίσης, οι υπεύθυνοι δήλωσαν ότι θα είναι πάντα στο πλευρό της τοπικής αυτοδιοίκησης και των οργανισμών για να προσφέρουν εθελοντικά το έργο τους.